Συνεχίζουμε με το Σύλλογο Φιλοπρόοδων Φυλιατρών. Ο Σύλλογος Φιλοπρόοδων Φυλιατρών είναι πολιτιστικός, μη κερδοσκοπικός σύλλογος με έδρα τα Φιλιατρά Μεσσηνίας. Είναι από τους παλαιότερους και πιο ενεργούς πολιτιστικούς συλλόγους της χώρας μας. Ιδρύθηκε το Σεπτέμβριο του 1926 με σκοπό την πρόοδο του τόπου και την ανασύσταση της Φιλαρμονικής. Το 1991 τιμήθηκε από το Ανώτατο Πνευματικό Ίδρυμα της χώρας μας, την Ακαδημία Αθηνών, με το βραβείο Ακαδημίας Αθηνών για τις δραστηριότητες του και την προσφορά του στον πολιτισμό. Οι κυριότερες δραστηριότητες του είναι η Φιλαρμονική του Συλλόγου Φιλοπρόοδων Φυλιατρών, η Φιλαρμονική της Πόλης των Φυλιατρών, το Σχολείο Μουσικής, το Σχολείο Ελληνικού Παραδοσιακού Χορού, η συντήρηση και φροντίδα του ιστορικού διατηρηταίου μνημείου του Ιερού Ναού της Παναγίας της Βλαχέρνας από το 1931. Η συντήρηση και φροντίδα του Πάρκου της Βλαχέρνας, που ο ίδιος δημιούργησε από το 1932. Η πραγματοποίηση πολιτιστικών εκδηλώσεων. Το Σχολείο Ελληνικού Παραδοσιακού Χορού ιδρύθηκε από το Σύλλογο Φιλοπρόοδων το 1992 με στόχο τη διατήρηση του λαϊκού μας πολιτισμού και τη διάδοση των παραδοσιακών χορών μας. Έχει τμήματα παιδιών, εφήβων και ενηλίκων. Με χορούς από όλη την Ελλάδα, έχει λάβει μέρος σε πολλά φεστιβάλ στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Τα τελευταία χρόνια διοργανώνει σεμινάρια ελληνικού παραδοσιακού χορού. Είναι μέλος του ΣΙΟΦ από τον Νοέμβριο του 2019. Δάσκαλος χορού είναι ο κύριος Άρης Θεοδωρόπουλος, απόφοιτος ΣΕΦΑ του Πανεπιστημίου Αθηνών με ειδικότητα στους παραδοσιακούς χορούς. Πρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Βιβί Παντελάκη. Θα μας χορέψουν Σιρτό Μπανιώτη, Καστρινό, Παϊντούσκα, Άχα Νιόμου, τα 40 τα τσακνάκια. Πάτε κορίτσια στο χορό. Καλή επιτυχία, παιδιά!